Και εσύ αύριο το πάρτι ξέχνα το. Ανώμαλη! Τι κάνεις, μου ξέφυγε ρε μπαμπά. Μου ξεφύγε εμένα καμιά ανάστροφη σου πω εγώ. Φωτογραφίες παρακαλώ. Παιδιά, είδα τη Βανδύ. Wow! Είδα και το Ρουβά. Wow! Σε αφήσα. Wow! Ρε μαλάκα, δεν μπορείς να την ερωτευτείς. Είναι αδερφή σου. Ναι, αλλά δεν είναι αδερφή μου. Είναι σαν αδερφή μου. Όχι, αυτό είναι λάθος. Τέλος. Τέρμα. Τι έπας παιδί, μόνος σου μιλάς? Όχι, δεν μιλάω μόνος μου. Πώς δεν μιλάς, εγώ σ' ακούω και μιλάς μόνος του. Μ' άκουσες εμένα να μιλάω μόνος μου, δεν μιλάω μόνος μου. Όχι, δεν μιλάω μόνος μου. Καλά. Πατέρα, μπορώ να σου πω κάτι. Τα Χριστούγεννα όπου και να πάτε εσείς, εγώ δεν θα έρθω μαζί σας. Θα κάτσω εδώ να διαβάσω. Βέβαια, άμα διαβάσεις τα Χριστούγεννα, πότε θα διαβάσεις? Αυτά, πες τα σε μένα ότι είναι κανένα κοριτσάκι σου, κάνει κόλπα. Όχι ρε πατέρα, όχι. Εγώ στην ηλικία σου, να τα κοριτσάκια με καμαρώναν όλοι. Μπράβο σου, και εμείς σε καμαρώνουμε. Ναρκωτικά. Τι λες ρε πατέρα, τι ναρκωτικά, τι λες? Τότε κάτι έχεις, δεν μπορεί, με ξεγελάς εμένα, κάτι έχεις εσύ. Τίποτα δεν έχω, κάτι δικά μου. Να σου πω. Σ' αρέσουν σίγουρα τα κορίτσια, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ναι πατέρα, σίγουρα τα κορίτσια. Λοιπόν, θα σου πω κάτι να σου φτιάξει το κέφι. Είμαστε καλεσμένοι στον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Α, ναι, και εμένα μου στείλε ο Πατριάρχης ένα SMS, πρέπει να πάω να το απαντήσω. Έστειλε ο Πατριάρχης SMS. Πλάκα κάνω, πλάκα. Εγώ δεν κάνω καθόλου πλάκα. Είμαστε καλεσμένοι σε μια τελετή βραβεύσης. Τι βραβεύουν στους ταβερνιάριδες? Δεν το κατάλαβα το χιούμορ. Με κάποια άλλη? Δεν θα πεις στην αδερφούλα σου με ποια άλλη? Ετεροθαλής αδερφούλα. Τέλος πάντων, δεν μπορώ να το λέω κάθε φορά όλο μαζί. Αδέλφια είμαστε. Αυτό ρε γαμώτο δεν το καταλαβαίνω. Αδέρφια είναι όσοι γεννιούνται από τον ίδιο πατέρα και από την ίδια μητέρα. Από τον ίδιο πατέρα και διαφορετική μητέρα. Από την ίδια μητέρα και διαφορετικό πατέρα. Από τον ίδιο και από την ίδια. Δεν έχει άλλο. Τα κάλυψες όλα. Ωραία! Εμείς δεν έχουμε κάτι τέτοιο, εντάξει! Γιατί φωνάζεις? Δεν φωνάζω. Ήρεμος είμαι. Η Εύα είναι αδερφή σου. Δεν είναι αδερφή μου, είναι σαν αδερφή μου. Σαν ξεσάν δεν ερωτευόμαστε τις αδερφές. Όλες τις αδερφές και τις κανονικές. Τι είπες? Ταξίδι, να περάσει καλά. Ευχαριστώ. Φιλιά στο μπαμπά. Είμαι ηλίθιος. Είμαι πάρα πολύ ηλίθιος. Γιατί το λες αυτό, παιδί μου? Γιατί είμαι πάρα πολύ ηλίθιος. Εδώ είσαι ρε. Τι, σε έψαχνε ο Μίτσος, ανησυχούσε. Σιγά μην ανησυχούσε. Τι έγινε ρε, τι πάθατε πάλι? Είπα να τη βάλουμε να διαλέξει. Φιλέ, ή εγώ ή αυτός. Καλά είσαι βλάκας αγόρι μου, δεν παίζει τέτοια επιλογή. Η αφρούλα είναι κολλημένη. Σιγά το κόλλημα, μωρέ. Απλά της την έχει κάνει αρκετές φορές και εκείνη το κρατάει έτσι από εγωισμό. Ναι, αλλά ο Μίτσος είναι φίλος μας. Είμαστε μια παρέα από το δημοτικό. Και Τι και, θα αφήσουμε μια γυναίκα να μας διαλύσει? θα αφήσουμε μια γυναίκα να μας διαλύσει. Για κάτσε. Πες μου ρε τι θες, πες μου αν είσαι άντρας. Να διαλέξει εκείνη, ρε. Και αν μου πει πάσο, τότε πάσω και από την παρέα, μάγκες. Σιγά μην την παίξετε και στα ζάρια. Α, πολύ καλή ιδέα. Ποδοσφαιράκι είσαι? Εθνικές ή κλαμπ. Εθνικές, βάλε μου Ιταλία. Βραζιλία. Μέσα. Συγγνώμη, θα παίξετε την αφρούλα στο ποδοσφαιράκι? Ναι ρε, θα την παίξουμε. Ναι, ρε, θα την παίξουμε. Για παίξτε την. Plays the first time ball, thumbs it forward, touches it back. Υπάρχει αυτό που μου είπαν. Παίζουν αυτοί οι δύο ηλίθιοι την αφρούλα σε ηλεκτρονικό? Όχι βρε, τι είναι αυτά που λες? Έναν απλό φιλικό αγώνα παίζουνε. Ούτε στα 10 μέτρα δεν θα την ξαναπλησιάσεις, Μιχαλάκη. Α, έτσι σου πανε. Θα σε κάνω να αλλάξει και σχολείο, Μιτσάρα. Ήξερα ότι είστε στόκοι, αλλά τόσο πια. Εμένα με ρώτησε κανείς. Σταμάτα αφρούλα, γιατί εσύ φταίς γι' αυτά. Αν δεν είχες βγει για καφέ με τον Μιχάλη, δεν θα γινόντουσαν όλα αυτά. Α, δηλαδή δεν περνάει από το μυαλό κανενός ηλίθιου ότι μπορεί να βγει και για έναν απλό καφέ με τον Μιχάλη προκειμένου να τη σπάσει το Μίτσο που μιλάει όλη την ώρα για ελεύθερη σχέση. Να του τη σπάσει? Ακόμα χειρότερο. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι πήγατε να τους μεταχειριστείτε και τους δύο. Α, δηλαδή όταν μας μεταχειρίζεστε εσείς είναι καλά. Εμείς πότε σας μεταχειριστήκαμε? Τις περισσότερες ημέρες του χρόνου. Ωραία, ας πάρουμε ότι είναι έτσι. Τότε κι εσείς είστε άπιστες εκ γεννησιμιού. Άπιστες! Άπιστες εμείς! Κοίτα ποιος μιλάει ρε, κοίτα ποιος μιλάει! Για μένα ήρθαμε εδώ. Έτσι είναι μεγάλοι έρωτες. Με την πρώτη δυσκολία κάνουμε κολπάκια. Οι μεγάλοι έρωτες, αγόρι μου, δεν έχουν δυσκολίες, γι' αυτό λέγονται μεγάλοι. Εσύ το λες αυτό? Εσύ είσαι που το λες αυτό? Ναι, εγώ το λέω αυτό! Όταν χαμουρευόμαστε με Ολλανδέζες και χανόμαστε ολόκληρα απογεύματα, δεν είναι δυσκολίες. Είναι. Πες τι είναι. Λέω ότι είναι αντρική ανοριμότητα είναι. Δεν ξέρουμε τι θέλουμε είναι, άστο να πάνε είναι.
Και όταν βγαίνουμε με τον Άλεξ, τι είναι? Γιατί εγώ βγήκα για καφέ με τον Άλεξ? Στο διάλογο κι εσύ ρε. Ο Άλεξ μας φταίει τώρα. Ναι, ο Άλεξ μας φταίει. Ποιος δεν μας φταίει? Γιατί δεν μας φταίει ο Άλεξ? Ο Άλεξ μας φταίει. Δεν πάμε καθόλου καλά εδώ πέρα. Ο καθένας στην κοσμάρα του, φεύγω. Κι εγώ φεύγω. Ωραία, ισοπαλία. Πάμε παράταση. Πάμε παράταση. Με ποιον μιλούσες εσύ, ρε? Κάτι γκόμενες άκουσα. Καλά, αυτοί δεν είναι γονείς, είναι βάσανα. Εντάξει, μωρέ, θα το συνηθίσουνε. Πόσο θα τους πάρει? 1 χρόνο, 2, 3, 4, 5, 6. Θα το συνηθίσουν. Στις επαναλήψεις. Κάπου εκεί. Καλά, φίλε, θα την τρελάνεις τελείως. Πιάσε ένα τόνο, Μιχάλη. Παραμ. Μιχάλη, άστον τόνο. Θα τον πιάσω εγώ. Μάλιστα. Παραμ, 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 παμ, παμ. Παραμ, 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 παμ, παμ. Παραμ, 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 παμ, παμ. Παμ, παμ, παραραραραραραμ, παμ, παμ. Θέλεις κάτι από μένα, Μάρκο? Αφού εγώ χορεύω καλύτερα από σένα, γιατί μου δείχνεις εσύ? Τι κάνετε εδώ, ρε? Τι κάνετε εδώ? Του απαντάω σε μια πρόταση γάμου που μου έκανε. Μίτσο, θα σου δώσω μια. Δεν τρέπεστε ολόκληρη μαντράχαλη. Τι είναι αυτά που κάνετε, ρε? Δεν έχετε κορίτσι εσείς? Αυτό είναι το πρόβλημα, κύριε Σπύρο. Τι δεν έχετε? Πώς δεν έχουμε, αλλά μας ταλαιπωρούνε να πούμε. Άκουσα να δεις, παιδί. Θα σου μιλήσει ένας σοφός και έμπειρος άνθρωπος. Εγώ. Μάλιστα. Ο άντρας είναι το 1 και η γυναίκα είναι το 0. Όσα πιο πολλά μηδενικά βάλεις πίσω από το 1, τόσο μεγαλύτερη αξία έχεις στο χρηματιστήριο των ανδρών. Σπύρος. Θύε, εσύ που στη ζωή σου έβαλες 1 κάρο μηδενικά. Εγώ. Ξέχασες να βάλεις τον άσο. Αυτή την πλάκα, όχι πλάκης, μη σας πλακώσω. Αδερφέ, μετά από 1,5 χρόνο είναι το πρώτο σωστό πράγμα που κάνεις. Πάμε. Δεν πιστεύω να πάμε με τα πόδια στην Καλαμαριά. Αυτόν γιατί το κουβαλάμε μαζί μας? Ρε, άμα είναι κολλημένος ο τύπος. Ναι, αλλά έχει γίνει γραφικός. Σε λίγο θα γελάνε μαζί του. Μη σου πω ότι γελάνε από τώρα. Ποιοι γελάνε από τώρα μαζί μου? Μάρκο, εδώ είσαι? Εδώ είμαι. Κι εμείς εδώ είμαστε. Και λέμε καμιά μαλακία να περάσει η ώρα. Γραφικός, κολλημένος και βλάκας. Λοιπόν, θα το λήξω σήμερα κι όλο στο θέμα. Ξέχασα να σας πω ότι είστε και οι δύο μαλάκες. Είναι μια φίλη μου από τη Θεσσαλονίκη που θα έρθει να μείνει μαζί μας για λίγες μέρες. Θεσσαλονίκη! Γεια σου, πατέρα. Γεια σου, παιδί μου. Ελένη, κάτι είπες για Θεσσαλονίκη. Για πες, τι δίνουμε? Ναι, ελληνική γραμματεία. Τι είναι αυτό? Σικελιανός, Βάρναλης, Βαλαωρίτης, Κάλβος, Εγκονόπουλος, Ξεφέρης, Καριωτάκης. Μ' αρέσει να μου μιλάς βρώμικα. Έλα μόνο μου, ηλεύεσαι. Φύγε! Φύγε! Φύγε σου λέω. Σου λέω φύγε! Μην το κάνεις αυτό. Γιαννάκη. Φύγε! Μην το κάνεις αυτό. Γιαννάκη! Το μήλο! Πρόσεχε το μήλο! Ποιο μήλο, ρε, ξύπνα, ποιο μήλο? Θανάση, είδα ένα πολύ κακό όνειρο. Καλά, ρε, πόσες φορές έχω πει να μην τρως τζατζίκι το βράδυ? Μόνο γύρω σκέτο. Όχι σκέτο, ρε, παιδιά. Εγώ θέλω 2 δίπιτα. Με σως πατάτα κρεμμύδι. Τι όνειρο είδες εσύ, ρε? Και ένα εξοχικό. Καλά, άμα δεν έχει εξοχικό, πιάσε ένα κοντοσούβλι. Σήμερα είναι το bachelor party το δικό σου και το δικό μου φυσικά. Και επειδή είναι και το δικό σου, βάλε και αυτό το πουκαμισάκι, αλλά να μην είσαι αλήτως, άντε. Πριν βάλω το πουκαμισάκι, πρέπει να σας πω το εξής. Θα σου πούμε κι εμείς ότι μέχρι το πρωί θα πρέπει να έχουμε γίνει όλοι ρούχλα!